τα χρόνια η σπηλιά καλύφθηκε από χιόνι και πάγο και το αιματοβαμμένο πεδίο της μάχης έμεινε αναλύωτο στο χρόνο. Ο δράκος από πραγματικότητα έγινε θρύλος και θα παρέμενε θρύλος εάν δεν μας αποκαλύπτονταν αυτά τα μυστικά. Ο Τάνερ έφυγε από το μουσείο με τη φήμη του διαλυμένη και επέστρεψε με μια ιστορία που θα έκλεινε κάποια στόματα και στοιχεία που θα άλλαζαν την αντίληψή μας για την ιστορία για πάντα. Ο θρύλος ήταν αληθινός και η εντύπωση που είχαμε για τους δράκους τελείως εσφαλμένη. Ενημέρωσε τους συνεργάτες του για την καταπληκτική οικογένεια που είχε έρθει στο φως. Μια ομάδα ζώων που έζησαν στην εποχή των δεινοσαύρων γλίτωσαν την εξαφάνιση μπαίνοντας στο νερό. Επανεμφανίστηκαν σε όλο τον πλανήτη. Διεκδίκησαν τα δάση και κατέκτησαν τα βουνά. Ίσως ακόμη δεν το πιστεύουν. Το μόνο που τους νοιάζει είναι να δουν τα στοιχεία με τα μάτια τους. This way. And goggles on, please. Η ιστορία της ζωής στον πλανήτη ξαναγράφεται. Μια μητέρα και ένα παιδί ξανά μαζί. Αυτά που έχουμε εδώ είναι τα τελευταία ζώα μιας θρυλικής ακολουθίας. Ένας θρύλος με σάρκα και οστά. Ο θρύλος ενός ζωοκλέφτη. Η αληθινή ιστορία μιας μάνας που πολέμησε για να ταΐσει το παιδί της. Ο μύθος με τους ντόπιους ενοχλημένους αγρότες. Η αληθινή μάχη για την επιβίωση με ό,τι κι αν συνεπάγεται αυτή. Ο θρύλος για τους υπότες που ανέβηκαν στο βουνό για να σκοτώσουν ένα δράκο. Η αληθινή ιστορία της καταδίωξης και της εξαφάνισης. Κάθε παρόμοιος θρύλος στον κόσμο εγείρει το ερώτημα: ήταν αληθινές ιστορίες και αυτές? Αν είναι, λένε όλη την αλήθεια. Ήρθε η ώρα να μαθευτούν και αυτές οι ιστορίες. Professor Tanner, I thought I'd catch you. These were taken 2 months ago.